Πω, πρέπει να είναι όλοι εδώ. Τι ωραία που θα περάσουμε. Ανυπομονώ να φάω popcorn, να τραγουδήσω και να δω την ταινία. Εντάξει, φύγαμε τότε. Αρχίζουμε. Ο Μπάρνι μια μέρα θα έρθει κάπου για να σε βρει και τη γλυκιά στιγμή θα είναι αυτή η στιγμή μες στον κόσμο της φαντασίας. Ο Μπάρνι χαμογελάς και όλοι χαμογελάμε. Πάρε μας λοιπόν στο τραγούδι σου μες στον κόσμο της φαντασίας. Φτάσαμε. Σειρά σου τώρα. Όχι ακόμα, Μαρτσελάν. Αχ, αργεί πάρα πολύ. Τι βιάζεσαι, θα μας παρατήσουν μια εβδομάδα. Έλα τώρα, Κόντι, θα περάσεις πολύ όμορφα. Θα δεις, θα είναι και ο παππούς σου εκεί που θα αρμέγει τις κότες. Σε κάθε μία δύσκολη στιγμή θυμήσου αυτόν και πλάι θα είναι εκεί με σύμβουλες και αστεία. Πάρε την κούκλα από το πρόσωπό μου. Μιλήστε στο χέρι, το πρόσωπο λείπει. Μπιπ. Σ' αρέσουν οι δεινόσαυροι? Τι εννοείς? Αυτός είναι ο Μπάρνι. Το ξέρω τι είναι ο Μπάρνι. Όλος ο κόσμος το ξέρει. Μια κούκλα είναι. Λάθος. Ο Μπάρνι μιλάει και περπατά. Τραγουδάει και χορεύει. Όταν έχει μπαταρίες. Τραγουδάει και χορεύει. Χρησιμοποιούμε φαντασία. Φαντασία? Αυτό είναι για παιδιά. Ακριβώς. Και εμείς παιδιά είμαστε. Κοιτάξτε, έχουν τη γιορτή των μήλων. Παρελάσεις, τσίρκο, μπαλόνια, αερόστατα. Είναι αύριο. Θα μας φέρουν η γιαγιά και ο παππούς. Ίσως, αλλά δεν είναι σίγουρο, Ωραία. Μια ευκαιρία για κάτι καλό και θα τη χάσουμε. Ο Μπάρνι χαμογελάς και όλοι χαμογελάμε. Πάρε μας λοιπόν στο ταξίδι σου μες στον κόσμο της φαντασίας. Στο ταξίδι της φαντασίας. Ο Μπάρνι. Ελίσσα, έφτασαν τα παιδιά. Έφτασαν. Ω Θεούλη μου. Τζόρτζ, πώς είμαι? Όμορφη όπως πάντα. Βγάλε το αλεύρι από τη μύτη, Σιμώνα. Εντάξει. Πολύ ωραία. Πάμε. Παππού. Γεια σου, μαμά. Τι κάνεις? Έχεις αλεύει τη μύτη σου. Μαρτσέλα, καλώς όρισες, Μαρτσέλα. Γεια σου, Τζόρτζ, τι γίνεται? Γεια σου. Έλα να πάτη. Γλυκιά μου. Τι λες, παπά, θα μπορέσει να κρατήσει τα παιδιά 2 μέρες? Ωραία, ναι. Έλα, Κόντι. Δεν χρειάζεται καλωδιακή τηλεόραση στο αγρόκτημα, Κόντι. Έχει τόσο όμορφη φύση. Χαρά στη φύση, Κόντι! Κόντι! Τι? Είμαι ο Μπάρνι. Θέλεις να παίξουμε? Όχι. Ξέρω ένα όμορφο παιχνίδι. Ωραία. Τότε φαντάσου ότι παίζουμε. Είσαι πολύ γκρινιάρης, Είσαι όλο γκρίνια και καθόλου χαρά.
Χαρά. Εντάξει. Θα σας δείξω. Θα σας δείξω τι είναι χαρά. Χάθηκε. Πώς το έκανε αυτό? Τα λέμε. Πού πήγε τώρα? Στη σοφίτα. Νάτος. Σε πιάσαμε. Με κυνηγούσατε? Ναι, θα μας δώσεις τώρα τον Μπάρνι? Δεν ξέρω κανένα Μπάρνι. Κόντι, πού είναι? Δεν ξέρω, Άμπιγγελ. Γιατί δεν βάζεις φαντασία? Εντάξει, αυτό θα κάνω. Κι εγώ. Για δες, πουθενά ο Μπάρνι. Για δοκιμάστε κι άλλο. Παλάκια! Μια πετσέτα, παρακαλώ, Μαρτσέλα. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρει το όνομά μου. Ευχαριστώ και εσένα, Κόντι. Είναι πολύ ωραίο να κάνεις ένα ντους μετά από ταξίδι. Λοιπόν, τι παίζατε πριν λίγο, Άμπι? Παριστάναμε διάφορα, το ξέχασες? Μ' αρέσουν αυτά τα παιχνίδια. Πάμε να παίξουμε στον αχυρώνα. Ωραία. Τα λέμε αργότερα, φίλε Κόντι. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Μπάρνι ο δεινόσαυρος. Για παιχνιδιά ραράχνη στην βρύση έχει στο. Άνοιξε η βρύση, Την πήρε το νερό. Τι είναι αυτό που κάνεις? Ποιος, εγώ? Ναι, εσύ. Μα... Τι γίνεται τώρα, πλάκα μου κάνετε? Όχι βέβαια. Απλώς διασκεδάζουμε. Και πολύ μάλιστα. Άκου φίλε, οι δεινόσαυροι δεν μιλούν και δεν γελούν. Γιατί δεν υπάρχουν πια δεινόσαυροι, εντάξει? Εντάξει. Είμαι δεινόσαυρος πραγματικός όσο και η φαντασία σου. Και η φαντασία υπάρχει βέβαια. Ναι, αλλά αυτό δεν εξηγεί πώς. Κόντι, δεν χρειάζονται εξηγήσεις. Κλείς τα μάτια σου και δες τι εικόνες λαμπερές, πράγματα και θαύματα μοιάζουν όλα ζωντανά. Κι αν δεν είσαι αλήθεια εκεί, θα πετάξεις σαν πουλί. Με τη φαντασία σου πηγαίνεις πάντα όλο πιο μακριά. Φαντάσου πως είσαι ρολόι. Όχι με κούκο βέβαια. Που κάνει όλο τικ τικ τακ τικ τακ. Κλείς τα μάτια και φαντάσου. Αν το φανταστείς είναι αρκετό για να δεις πώς θα είναι. Φαντάσου πως είσαι πουλί που πετάει. Όχι και πουλί. Κι ψηλά στον ουρανό, μαυλαμένα τα φτερά. Κι όλο γύρω άλλα πουλιά. Φαντάσου, φαντάσου, μπορείς να γίνεις ό,τι θες εσύ. Φαντάσου, φαντάσου, η φαντασία είναι αρκετή. Φαντάσου πως έγινες ελέφαντας. Είμαι ένας τεράστιος με μία προπασκίδα να περπατώ πολύ βαριά. Όχι. ποιος λέει όχι βρε παιδιά. Σιγά Μπάρμπι, θα πέσω. Έλα πιάσε με. Τι νομίζετε ότι κάνετε, Αλλά πιάσε με αν μπορείς. Πιάσε με. Δεν θα μου γλιτώσετε. Έλα Μαρτσέλα. Στο φουγάρο πώς γλιστρώ.
Δεν βλέπω κανένα φουγάρο. Κοίτα με! Κοίτα με! Αυτό είναι για σανό. Όχι, δεν είναι! Είναι για ό,τι θέλουμε εμείς. Ό,τι θέλουμε! Φαντάσου, φαντάσου, μπορείς να γίνεις ό,τι θες εσύ. Φαντάσου, φαντάσου, η φαντασία είναι αρκετή. Κι ας μην είναι αληθινό κι ψηλά στον ουρανό, με τη φαντασία σου πηγαίνεις πάντα όλο πιο ψηλά. Μπάρνι, αν είσαι εδώ επειδή σε φαντάζομαι, τότε σε λίγο θα εξαφανιστείς. Δεν πιστεύω σε σένα. Δεν πειράζει. Πιστεύω εγώ σε σένα. Ο Μπάρνι ο δεινόσαυρος δεν είναι στον Αχυρώνα. Σας το λέω, ο Μπάρνι είναι εδώ. Το ξέρω, Κόντι, μας το είπες όταν τρώγαμε. Πολλές φορές. Ακούστε με σας παρακαλώ. Ο Μπάρνι, ο δεινόσαυρος, είναι στον Αχυρώνα. Σωστά. Ναι! Του αρέσει ο χειρόνας σας. Χαίρομαι που του αρέσει, Μαρτσέλα. Μην αφήσετε όμως την κούκλα σας εκεί όλη τη νύχτα. Ο Μπάρνι δεν είναι απλή κούκλα. Είναι τεράστιος. Καλά, εντάξει. Είναι μεγάλος τώρα. Είναι μεγάλος. Κόντι, δεν είχα προσέξει ότι κάποιος έφαγε σαν δεινόσαυρος απόψε. Κάποιος δυνατός όπως εγώ πρέπει να προσέχει τι τρώει, να προσέχει τη σιλουέτα του. Δεν θέλω να χάσω την κοπελιά μου. Κόντι, γνώρισα τη γιαγιά σου όταν ήμουν περίπου στην ηλικία σου. Ήμασταν φίλοι κολλητοί. Θα σε λέω γλυκιά μου, γιατί σ' αγαπώ και σου τραγουδάω τον παλιό σκοπό. Σφίξε με γλυκιά μου μες στην αγκαλιά, δώσ' μου την αγάπη που έχει στην καρδιά. Έλα τώρα, όμορφε. Έλα να με βοηθήσεις με τα πιάτα. Πολύ θα το ήθελα, αλλά το νερό κάνει τα δάχτυλά μου να ζαρώνουν. Ωραία. Έτσι θα ταιριάζουν με το ζαρωμένο πρόσωπό σου. Έλα. Καλά, καλά. Κόντι! Πρόσεξε. Έχε το νου σου. Να μην υπάρχουν κι άλλοι δεινόσαυροι στον Αχυρώνα, Αστείο. Πολύ αστείο. Έλα τώρα, Κόντι. Ωραία νύχτα, Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ είμαι! Με συγχωρείς, Κόντι! Κόντι, είσαι καλά? Πώς είσαι, Κόντι? Πολύ καλά. Μπράβο, παιδί μου, μπράβο. Ο παππούς και η γιαγιά? Μόλις έφυγαν. Καλά, θα τους δω αργότερα. Ναι, αυτοί όμως θα σε δουν. Πάρνει, μας κουνάς λίγο. Με τα χαράς. Ωραία. Ράλφ, λίγη μουσική παρακαλώ. Αστεράκι μου μικρό, βγες και
πάλι να σε δω στο μεγάλο ουρανό, σαν διαμάντι λαμπερό, αστεράκι μου μικρό, βγες και πάλι να σε δω. Το ξέρετε το τραγουδάκι, τραγουδήστε κι εσείς. Αστεράκι μου μικρό, βγες και πάλι να σε δω στο μεγάλο ουρανό, σαν διαμάντι λαμπερό, αστεράκι μου μικρό, βγες και πάλι να σε δω. Μπράβο! Χάρηκα πολύ που σας άρεσε. Έλα, Μπάρνι, πάμε να παίξουμε στη σοφίτα. Κάνουμε πως είναι τα χακάστα. Τι ωραία! Εγώ θα είμαι πριγκίπισσα. Και εγώ η πόντης. Εσύ, ποιος θα είσαι, Κόντι? Σε τέτοιο χασοπέχνιδο, ξέχνα το. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Καλά. Εσένα όμως, τι θα σου άρεσε? Τραγουδιστές ροκ που φτύνουν φωτιές πάλι και άλλα τέτοια. Κατάλαβα. Ξέρεις όμως, Κόντι, φίλε μου, ακόμα και στους μεγάλους, η περιπέτεια αρχίζει με ένα όνειρο. Όνειρο. Αποδείξέ το. Μόνον εσύ μπορείς να το αποδείξεις στον εαυτό σου, Κόντι. Μπορείς να αρχίσεις κάνοντας μια ευχή σε ένα αστέρι, Κόντι. Αστέρι, είπα. Τα αστέρια είναι απλά φωτεινές μπάλες πολύ πολύ μακριά από εδώ. Απόψε όμως στον ουρανό είναι ένα ξεχωριστό αστέρι. Να, κάπου εκεί. Θες να κάνω μια ευχή? Θα κάνω μια ευχή. Εύχομαι να ζήσω μια περιπέτεια το καλοκαίρι και να κάνω κάτι που δεν έχει ξανακάνει κανείς. Αυτό θα ήταν όμορφο. Πώς σου φαίνεται αυτή η ευχή, Μπάρνι? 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 Έχω αρχίσει να τα χάνω. Γύρνα πίσω. Τι θα κάνεις έτσι ντυμένος σε ένα αγρόκτημα? Όσο το δυνατό λιγότερα. Και μη μου λερώσετε τα παπούτσια μου. Εντάξει? Μπάρνι! Γεια σου, Κόντι! Μπάρνι! Γεια σας, κοριτσιά! Είσαι... Σε ευχαριστώ, Κόντι.
Και εσύ μια χαρά είσαι. Ας αρχίσουμε λοιπόν τη διασκέδαση αμέσως. Μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω, πως κάνε οι αγελάδες, Ια-Ια-Ιω. Κάνε μου εδώ, κάνε μου εκεί, μου εδώ, μου εκεί, όλο γύρω μου, μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Μέσα στο αγρόκτημα, να πάρει. Ια-Ια-Ιω. Καπίζει ένα μικρό σκυλί, Ια-Ια-Ιω. Κάνει γάμπ εδώ, κάνει γάμπ εκεί, γάμπ εδώ, γάμπ εκεί, όλο γύρω γάμπ μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Υπάρχουνε πολλές κοτούλες, Ια-Ια-Ιω. Κοκοκό εδώ, κοκοκό εκεί, πουλ εδώ, πουλ εκεί, όλο γύρω πουλ, μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Υπάρχουνε και γουρουνάκια, Όχι. Ια-Ια-Ιω. Καρουγούτε εδώ, καρουγούτε εκεί, γρούτε εδώ, γρούτε εκεί, όλο γύρω γρούτ, μέσα στο αγρόκτημα, Ια-Ια-Ιω. Τι? Τι είναι αυτό? είναι κάτι σαν αυγό. Πολύ μεγάλο για να είναι από κότα. Μπορεί να είναι από γιγάντια κότα. Μπορεί όχι. Σαν αλάμπι. Πώς το κάνει? Ωχ, μα τι γίνεται εδώ πέρα. Είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο. Κοιτάξτε το ροζ. Μα τι είδους αυγό είναι αυτό? Δεν ξέρω. Πάντως είναι γερό. Δεν έχει ραγίσματα. Μπάρνι, έχεις ξαναδεί εσύ τέτοιο αυγό? Ποιος, εγώ, για να πω την αλήθεια, Ίσως ξέρει και αγιά σου. Πάμε να τη ρωτήσουμε. Άντε, πολύ ωραία ιδέα. Περιμένετε για μένα. Περιμένετε. Περιμένετε με. Γεια σας. Εγώ είμαι η Baby Bob και ψάχνω την κουβερτούλα μου. Μήπως την είδατε? Είναι τόση, πολύ μαλακιά και είναι κίτρινη. Ξέρετε πού είναι η κουβερτούλα μου? Πού είναι? Είναι προς τα δω? Μήπως είναι από εκεί? Είστε σίγουροι? Σας ευχαριστώ πολύ. Πάω. Γεια σας. Πρέπει να βρω την κουβερτούλα μου. Πού να το δει η γιαγιά μας αυτό, Πού να το δει η γιαγιά? Η Baby Bob. Η Baby Bob είναι αυτή. Καλύτερα πάω να δω τι κάνει. Παππού, γιαγιά, ο Κόντι βρήκε ένα αυγό στον αχυρώνα. Καλά, έχουμε πολλά αυγά. Ναι, αλλά δεν είναι αυγό κότας. Δεν είναι. Πάμε να το δούμε. Το έχει ο Μπάρνι. Ωραία. Και πού είναι ο Μπάρνι? Πάω να τον βρω. Μην τους αφήσετε να φύγουν. Πρέπει να το δείτε αυτό το αυγό. Εντάξει, καλή μου. Είναι πολύ μεγάλο. Έχει χρώματα και είναι... Πάντως οι κότες μας δεν κάνουν τέτοια αυγά. Όχι βέβαια. Τότε θα πρέπει να μιλήσω στη γειτόνισά μας, την Mildred Goldfinch. Αυτή με τα πουλιά. Ναι. Ποια πουλιά?
Θα χαρεί πολύ να σας δει. Τη γνωρίσαμε πέρσι. Είναι υπέροχη. Παρατηρεί τα πουλιά. Ξέρει τα πάντα για τα πουλιά και τα αυγά τους. Γιατί δεν πάτε να τη βρείτε? Εμπρός. Ναι, έλα Μαρτσέλα, πάμε. Θα σου βγάλουμε αυτή τη βρώμικη πάνα και θα νιώθεις πολύ καλύτερα. Πώς? Βαρέθηκες, είπες. Σ' αυτό μπορώ να σε βοηθήσω. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Μια και είμαι εγώ παιδί, θέλω πάντα να γελώ. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Ω, είσαι πολύ όμορφη, εκθαμβωτική. Σου αρέσει το καπέλο, Εδώ είσαι. Πού είχες πάει? Άκουσα τη Φιγκ να κλαίει και ήρθα να... Καλά. Θα σε πάω στον παππού τώρα αμέσως. Πολύ ωραία. Γεια σου Φιγκ. Γεια. Η γιαγιά έρχεται τώρα. Περίμενε. Αυτό θα το χρειαστούμε. Στάσου που πας. Πάω να πω στην κυρία Γκόλτριτς. Στάσου, θέλω να δείξω τον πάνω στον παππού και τη γιαγιά. Έλα, Άγνες. Είναι μακριά ακόμα. Δεν το νομίζω. Δεν θυμάμαι να ήταν έτσι πέρσι. Μήπως χαθήκαμε? Μπάνι. Κοιτάξτε, τη βρήκα. Από εκεί. Δεν βγαίνει. Από εκεί. Και όμως βγαίνει. Τι όμορφο σπίτι. Απίθανο. Φοβερό. Για δες λοιπόν, μας ήρθε παρέα. Γεια σας. Εσάς σας θυμάμαι. Εσύ είσαι η Άμπη και εσύ είσαι ο Τόντι. Κόντι. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Από εδώ είναι η φίλη μου η Μαρτσέλα. Χάρηκα πολύ, Μαρτσέλα. Και από εδώ καλός μας φίλος. Κοιτάξτε Μη τον. μου πείτε, είναι μοβ περουβιανός παπαγάλος. Όχι δα. Ο Βάρνι είναι δεινόσαυρος, ξέρετε. Ναι. Αν τελειώσατε, θέλω να ρωτήσω κάτι για ένα αυγό. Δεν θα ήθελα να είμαι το πουλί που έκανε αυτό το αυγό. Το βρήκα στη φάρμα του παππού μου. Δεν είμαι σίγουρη τι αυγό είναι. Θα πρέπει να το πάμε σπίτι μου να το ελέγξουμε. Εντάξει. Όμορφα που είναι. Κοίτα Βάρνι. Υπέροχα, είναι υπέροχα. Πού βρέθηκαν τόσα πουλιά? Από όλο τον κόσμο τις στέλνουν πουλιά που είναι άρρωστα. Και τα περισσότερα θέλουν να μείνουν εδώ όταν γίνουν καλά. Αγοράζω σπόρους με το βαρέλι. Σπόρους με το βαρέλι. Καλημέρα, δεσποινής Κόλφινς. Γεια σας, κύριε Μίλετ. Μου κάνει πάντα τα θελήματα. Κοιτάξτε την επίκαιωση. Φανταστικό, Όπο υπέροχα είναι. Όπο είναι υπέροχο, κοίτα. Τι ωραία, τι ωραία. Όπο τέλειο είναι. Καταπληκτικό. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη μου. Και εδώ η συλλογή μου από άδεια αυγά. Είναι από σχεδόν κάθε είδους πουλί. Θαυμάσια! Μια και εμείς θέλουμε να μάθουμε για το δικό μας, μάλλον ήρθαμε στο σωστό μέρος.
Πες μας τι είναι μέσα στο αυγό, σε παρακαλώ. Τι μεγάλο και χρωματιστό, τι ωραίο αυγό. Μη ρωτάτε, δεν μπορώ να πω. Αν σας πέσει μπέρδεμα σωστό, Να έχει τάχα μέσα ένα λαγό. Το αυγό τι να έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. κοίτα γύρω όπου και να δεις. Ράφια με βιβλία. Την απάντηση ίσως να τη βρεις. Δώστε μας, κυρία. Αγωνία έχω τρομερή. Το βιβλίο ίσως να μου πει. Κάποιος τα έχει γράψει μέσα εκεί. Δεν νομίζω. Το αυγό τι να έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. Έχει χρωματάρα για γιατί, κι αν τσιμπάει με μακρύ κεντρί. Ερπετό νομίζω πως θα βγει. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Το αυγό τι να έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. Ίσως και ένα κρύβει χιμπατζή. Ίσως και δεινόσαυρο μπορεί. Μήπως τριχωτό παπί. Τι να κρύβει ποιος θα πει. Ίσως είναι φίλος του ητή. Καναζουζούνι. Κόντι όλο κάνει σαν παιδί. Εξωφρενικό! Άμα βγει ποιος ξέρει που θα ζει. Πρέπει να αγοράσουμε κλουβί. Ίσως και μια φάρμα μακρινή. Το αυγό τι να έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. Όλο ψάχνω κι έχω μια χαρά. Τι θα βρω, παιδιά? Έχω αγωνία τρομερή. Και τα αυγό μπορεί! Δεν μπορούμε τίποτα να βρούμε. Απ' το διάβασμα θα στραβωθούμε. Να σας πούμε δεν μπορούμε. Το αυγό τι έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. Πως κουράστηκα, άλλο δεν μπορώ. Για ξυπνήστε, χάνουμε καιρό. Φτάνει ώρα τώρα να σας πω. Το αυγό τι έχει μέσα, απ' το τσόφλι παραμέσα. Αυτό είναι παράξενο. Κάποιος παίζει μαζί μας. Είδατε ότι είδα εγώ? Νομίζω, ναι, βέβαια, το είδαμε. Είναι σίγουρο. Το αυγό κουνήθηκε. Έχετε κάτι σχετικό στα βιβλία σας? Όχι. Και τα κοίταξα σχεδόν ένα-ένα. Για μια στιγμή. Αυτό τι είναι? Α, αυτό το παλιό. Το έχω για να στερεώνω την καρέκλα μου, ούτε που θυμάμαι τον τίτλο του. Ίσως επειδή δεν έχει τίτλο. Μπάρνι? Ορίστε, ορίστε. Έχει όμως μια εικόνα στο εξώφυλλο. Για κοιτάξτε. Τι λέει? Ότι μέσα είναι ένας ονειροποιός. Τι πράγμα? Ονειροποιός. Και πώς ακριβώς είναι ένας ονειροποιός? Δεν ξέρω. Λείπουν πολλές σελίδες. Τι λέει? Κάθε περίπου 1000 χρόνια πέφτει ένα αυγό από τον ουρανό. Μέσα σε αυτό ο ονειροποιός ετοιμάζει τη μεγάλη του έκπληξη. Ένας επισκέπτης από τα περασμένα που θα μοιραστεί ένα δώρο με όλα τα αγόρια και τα κορίτσια αυτού του κόσμου. Πρέπει όμως να σημειώσετε το σημείο που βρέθηκε το αυγό. Όταν έχουν αλλάξει όλα του τα χρώματα, πρέπει να ανοίξει σε εκείνο το σημείο. Μπάρνι, τι σημαίνει αυτό?
Σημαίνει ότι το αυγό θα ανοίξει όταν φωτιστούν και οι 5 κύκλοι του. Θα ανοίξει όμως μόνο στο σημείο που το βρήκε ο Κόντι. Στον αχυρώνα. Έχετε δίκιο, παιδιά. Μένουν άλλοι 3 κύκλοι. Λοιπόν, καλύτερα να το πάτε αμέσως στον αχυρώνα, εκεί που το βρήκατε. Θα ονειρεύεστε, αν πιστεύετε ότι... Κόντι, πρόσεχε! Όχι! Μη πέσεις. Σταμάτα! Σταμάτα. Μη. Όχι. Πάει το αυγό μας! Τα ξαναλέμε, Δεσποινής Γκόλφιλντ. Φεύγει! Όχι, κυρία Μίλαντ, δεν θα τα πείσω! Έχετε το αυγό μας, κυρία Μίλαντ! Ελάτε να ανέβουμε στο άλογο. Δεν μπορούμε να ανέβουμε όλοι στην Άγνες. Έχω μια ιδέα. Ωραία! Τι ιδέα! Ορίστε. Για κοιτάξτε, φανταστική ιδέα! Ωραία, φύγαμε λοιπόν! Άγνες, από σένα εξαρτάται. Μόνο βάλε λίγη φαντασία. Περιμένεις από ένα άλογο να έχει φαντασία? Από ένα άλογο? Μα φυσικά, βέβαια. Αλίμονο. Τέλεια! Πώς σας φαίνεται λοιπόν? Έτσι, μπράβο! Πάμε, Άγνες, φύγαμε! Είπα με συγχωρείτε! Έτσι μπράβο! Ψάχνω για την κουβερτούλα μου. Είναι μεγάλη και πολύ μαλακιά και είναι κίτρινη. Μήπως ξέρετε που είναι? Όχι, δεν ξέρουμε! Καλά. Ευχαριστώ! Εντάξει, μπορείτε να συνεχίσετε! Κυρία Μίλαντ! Κυρία Μίλαντ! Άκρη παρακαλώ! Κομπανείς! Οπα! Πλάτο! Ευχαριστώ. Πρέπει να κάνω μαθήματα οδήγησης. Όπως είστε, χαρήκα πολύ για την γνωριμία. Πού είστε, παιδιά, πού είσαστε? Εδώ είστε, σας βρήκα. Τι κάνετε? Εγώ είμαι μια χαρά. Πάμε να πάρουμε το αυγό. Για μια στιγμή. Τι κάνουμε όταν περνάμε απέναντι? Κοιτάμε δεξιά και αριστερά. Σωστά. Πρώτα θα κοιτάξουμε από εδώ. Για δες, δεν έρχεται τίποτα. Και μετά κοιτάζουμε
Προς τα εκεί. Χορεύουν γύρω από το αυγό μας. Παναγία μου. Δεν μπορώ να βλέπω. Πείτε μου το τελειώσει. Πολύ εντυπωσιακό είναι αυτό. Μη σπάσετε το αυγό μας. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Φωτίστηκε κι άλλο στεφάνι. Είναι το τρίτο. Μένουν άλλα δύο. Πού πήγε? Δεν ξέρω. Να το, εκεί μέσα είναι. Όχι, μην το κάνετε. Όχι, όχι. Όχι, όχι, κύριε. Έρχομαι. Το αυγό μας. Το αυγό μας. Τρέξτε. Ο BJ είναι φανταστικός και είναι ο νικητής. Ο BJ, φίλε μου. Τι κάνεις εδώ? Έπρεπε να με δεις να ρίχνω. Τι? Όχι. Είναι στο καπέλο της Που κυρίας. μπαίνει στο εστιατόριο. Τι περιμένουμε τότε? Πάμε, λέτε. Λυπάμαι πολύ, παιδιά, για αυτό που έκανα. Δεν πειράζει, BJ. Εσύ δεν ήθελες να κάνεις κακό. Ναι, αλλά Μπάρνι... Πρέπει να φύγω τώρα. Πρέπει να φύγω, BJ. Παιδιά, περιμένετε, παιδιά. Εκεί, πού είναι? Για να δούμε τώρα. Να γίνε. Καλώς ορίσατε στο Σνόμπ. Περάστε παρακαλώ. Πού να είναι τώρα? Θα πρέπει να ψάξουμε. Να κάνω αντιπερισπασμό. Να τραβήξω την προσοχή του κόσμου. Θα μας πετάξουν έξω. Τι θα κάνουμε τώρα, Μπάρν? Μπάρνι, μα πού πήγε? Μπάρνι. Μπάρνι. Κοιτάξτε. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Σνόμπ, σας καλώ να πούμε όλοι μαζί ένα παλιό όμορφο τραγουδάκι. Μαέστρο, μουσική. Πάμε. Αν η βροχή γινόταν λεμονάδα, θα ήταν ωραία βροχή. Τι κάνει? Θα λίγα στόμα να πιώσω θέλω. Ένα αντιπερισπασμό. Θα ήταν ωραία βροχή. Αν δίνει φάβες σαν καραμελίτσες πέφταν απ' τον δεν είναι. ουρανό. Θα Καλή τρώγα όρεξη. τόσες γλυκές νοστιμιές. Αν δίνει φάβες σαν καραμελίτσες πέφταν απ' τον ουρανό. Ζαλιγκάρια, τρώτε τέτοια πράγματα. Γινόταν λεμονάδα, θα ήταν ωραία βροχή. Θα ανοίγα στόμα να πιώσω θέλω. Αν η βροχή γινόταν λεμονάδα, θα ήταν ωραία βροχή. Αν
η βροχή γινόταν λεμονάδα, θα ήταν ωραία βροχή. Το λιγαστό αλλά ποιος θέλω. Η βροχή γινόταν λεμονάδα, θα ήταν ωραία βροχή. Μάνι, δεν το βρήκαμε πουθενά. Τίποτα. Όλα εκεί είναι! Γρήγορα, παιδιά! Γρήγορα! Ευχαριστώ, παρακαλώ, μπορούμε να περάσουμε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Mes amis, du fond du cœur, vous êtes très magnifiques. Oh, vous êtes aimable, monsieur. Tout le plaisir est pour nous. Βεβαίως, σας παρακαλώ, κύριε, μου επιτρέπετε? Για να δω. Σολομός! Ωραίος είναι, αλλά πού είναι το αυγό? Εκείνο το μεγάλο με τα χρώματα. Ναι. Το δώσαμε για να φύγει. Το στείλαμε πίσω στους κλόουν, στο τσίρκο. Στο τσίρκο! Μας κάνουν φάρσες από τότε που ήρθαν στην πόλη. Είχαν παραγγείλει φαγητό και πού να δείτε όταν θα το ανοίξουν. Δεν μ' άρεσε αυτό, παιδιά! Ελάτε, πάμε! Πρέπει να είναι σε αυτές τις σακούλες. Ας χωριστούμε. Εγώ με τη ματσέλα. Και εσείς οι δυο μαζί. Εντάξει. Ωραία. Πάμε. Από εδώ, ας πάμε από εδώ. Μήπως είδατε ένα μεγάλο αυγό με λουρίδες? Όχι. Κοίτα στη σακούλα σου. Με χρωματιστές λουρίδες. Το είδες? Να το, αυτό είναι. Μήπως είδατε το αυγό μας? Είναι κάπου τόσο. Κύριε, μήπως είδατε το αυγό μας? Είναι μεγάλο και έχει χρωματιστές. Κύριε, σας παρακαλώ, μπορείτε να μας βοηθήσετε? Ψάχνω ένα αυγό. Πρέπει να το βρούμε οπωσδήποτε. Όχι. Το βρήκε κανείς σας? Να το! Πάμε να το πάρουμε. Στο αυγό μας. Με συγχωρείτε. Πάει το αυγουλάκι. Συγγνώμη, κύριε. Με ξάφνιασες, μεγάλε μου, φίλε μου. Μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Πάνε με τα γενέθλια. Και γενέθλια σημαίνουν κέικ. Κύριε, Τι έπαθες, μικρή το μου? αυγό αυτό είναι δικό μας. Ωραία, μου αρέσουν τα αυγά. Είναι καλά για πρωινό, μαζί με τηγανίτες. Είναι ονειροποιός. Σας παρακαλώ, ανησυχώ πολύ. Δηλαδή, μικρή μου, αν μου πέσει, δεν θα κάνει γκέλ, δεν θα κάνει? Όχι. Τότε ανησυχώ κι εγώ. Υπάρχει τρόπος να σταματήσει. Το λένε το κόλπο του Και Πεκίνου. πώς γίνεται αυτό το κόλπο? Γίνεται ως εξής. Πρώτα κλείνεις τα μάτια σου. Μήπως κρυφοκοιτάτε? Όχι. Και κρυβόμαστε. Πού πήγε? Πού είναι? Πού είναι το αυγό μας? Το αυγό. Χάθηκε. Ωχ, να το αυγό. Μα πού είναι το αυγό? Πού πήγε το αυγό? Εδώ αυγό, εκεί αυγό. Πού να είναι το αυγό? Ωχ, ελάτε να φύγουμε, παιδιά, από εδώ, βρέχει. Αυτό δεν είναι καλό. Χάθηκε. Χάσαμε πάλι το αυγό και δεν θα το ξαναβρούμε ποτέ. Όχι. Μην τα παρατάτε. Δεν εγκαταλείπουμε. Μόλις σταματήσει η βροχή, θα ψάξουμε και ίσως τότε να το βρούμε. Ψάξαμε ήδη. Δεν θα το βρούμε. Το χάσαμε. Εσύ δεν θέλεις καν να το βρούμε. Ποτέ δεν ήθελες. Το θεωρούσες χαζοπέχνιδο για παιδιά.
Μια στιγμή. Είναι κακό να είναι κανείς παιδί, Κόντι. Είναι κακό. Μη στενοχωριέσαι τώρα, Άμπι. Θα το βρούμε το αυγό. Βεβαίως, βεβαίως. Χαπ. Όταν νιώθεις ότι χάνεις και σου πάνε όλα στραβά, μην κάθεσαι και κλαις, γιατί θα πάνε όλα καλά. Είναι η ζωή ό,τι διάλεξες εσύ, και σύντομα το όνειρο που έκανες θα βγει. Όλοι μαζί, παιδιά, θα πάνε όλα καλά. Σαν είμαστε ενωμένοι η πόρα θα περάσει, ο ήλιος και πάλι θα βγει. Το δρόμο μας μαζί θα βρούμε μια χαρά. Στο πρόβλημα τη λύση θα δώσει φαντασία που έχουμε, παιδιά. Όταν νιώθεις ότι χάνεις και σου πάνε όλα στραβά, μην κάθεσαι και κλαις, γιατί θα πάνε όλα καλά. Είναι η ζωή ό,τι διάλεξες εσύ, και σύντομα το όνειρο που έκανες θα βγει. Όλοι μαζί, παιδιά, θα πάνε όλα καλά. Σαν είμαστε ενωμένοι η πόρα θα περάσει, ο ήλιος και πάλι θα βγει. Το δρόμο μας μαζί θα βρούμε μια χαρά. Στο πρόβλημα τη λύση θα δώσει φαντασία. Που έχουμε παιδιά. Δεν ξέρω που είναι το αυγό, αλλά δεν τα παρατάω. Ούτε κι εγώ. Εσύ, Κόντι? Σίγουρα, Άμπι. Θα βρούμε το αυγό. Δεν θα σταματήσω στιγμή να ψάχνω. Έτσι, μπράβο, παιδιά! Μπράβο! Κοιτάξτε, γιακάδα! Για μια στιγμή. Για περιμένετε. Πάρε εσύ. Πάρε εσύ. Πάρε και εσύ. Και μία για μένα. Για να δούμε. Με συγχωρείτε. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Τι ακριβώς ψάχνετε? Ψάχνουμε ένα μεγάλο αυγό και... Κάπου τόσο? Ναι. Νομίζω ότι είδα κάτι τέτοιο. Για να δω. Να, εκεί είναι. Πού? Ακόμα πιο πέρα. Κοντά στα αερόστατα. Ωραία! Ευχαριστούμε πολύ! Γεια σας! Ελάτε! Ναι, τρέξτε! Για πάμε! Και στήχε! Ελάτε, παιδιά, ελάτε, γρήγορα! Κοιτάξτε! Πώς θα το πιάσουμε το αυγό τώρα? Το αυγό είναι δικό μας! Γυρίστε πίσω! Θέλουμε το αυγό μας! Δεν θα προλάβουμε να το πάρουμε έγκαιρα. Κι όμως, απλώς χρειάζεται φαντασία. Έτσι, Μπάρνι? Ναι, πολύ σωστά! Φαντασία! Τι λες τώρα? Ελάτε! Κόντι, εσύ μίλησες για φαντασία? Ναι. Η μέρα είναι έτσι κι αλλιώς παράξενη. Ανεβείτε όλοι επάνω.
Όλοι πάνω στον κορμό. Εντάξει, ανεβείτε λοιπόν. Χοπ, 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 χοπ. Ανεβήκαμε. Θα κάνουμε πως είναι το πιο γρήγορο αεροπλάνο στον κόσμο, εντάξει? Λες να πετάξει ένας κορμός. Ας δοκιμάσουμε. Πάμε τότε. Συμφωνώ. Εγώ είμαι έτοιμος για απογείωση, κάπταν. Πίστεψέ το, πίστεψέ το. Ο άνεμος θα παίρνει τα μαλλιά μας. Πρέπει να είναι εύκολο. Είναι παιδιάστικα πράγματα. Έλα! Πιο γρήγορα. Θα τα καταφέρουμε, μπορούμε. Χρειάζομαι τη βοήθεια σας, παιδιά. Ελάτε, σας χρειάζομαι. Πρέπει να πιστέψετε όλοι ότι πετάμε. Ελάτε, παιδιά. Εσείς μια προσπάθεια όλοι μαζί. Έτοιμοι. 1, 2, 3. Τώρα, παιδιά, πιστέψτε το. Σας ευχαριστούμε. Μα, δεν ξέρω να πιλοτάρω. Τώρα μας άρεσε αυτό. Κράτα το σταθερό, Κόντι. Πρόσεχε, πρόσεχε. Βοήθεια! Έλα, θα τα καταφέρεις. Α, πρόσεχε, Κόντι. Κύριε με το αερόστατο, λίγο πιο δεξιά. Πέφτω με κονή. Ωραίο το πας, Κόντι. Θα τα κατάφερνα με κλειστά μάτια. Ναι, βέβαια, βέβαια. Αυτό έκανα άλλωστε. Μάλιστα. Κοιτάξτε. Να το, να το. Κύριε. Το αυγό είναι δικό μας. Κύριε, από εδώ, κύριε. Κύριε. Τι φωνάζετε? Το αυγό είναι δικό μας! Αυγό? Ποιο αυγό? Πού? Κρέμεται από το αερόστατό σας. Ω, το ερμά θα λέτε. Μόλις το πήρα για να κρατάω το αερόστατό μου. Ναι, αλλά με κάποιο τρόπο το αυγό μας μπλέχτηκε στο έρμα σας. Τι είναι το έρμα? Ταξιδεύω σε όλο τον κόσμο μαζεύοντας πράγματα. Είναι το πιο όμορφο αυγό που έχω δει. Αν είναι όμως δικό σας, θα σας το δώσω. Φέρτε το σκάφος σας. Φέρτε το. Μπρος, κάτω από το δικό μου. Όχι, κάντε πιο νωρίς. Όχι, έλα κόντι, έλα κόντι, κάνε μια προσπάθεια. Μπορεί να πιάσω. Πιάσου. Θα το σπάσω! Τρέχα, τρέχα. Προχώρα, Κόντι. Γρήγορα. Το πιάσα. George, τι είναι αυτό? Θα πέσουμε, κόντι, θα πέσουμε. Πρόσεχε, κόντι. Προσγείωση. Πηγαίνουμε και το αχυρόνα. Για το Θεό, τι έγινε? Είστε καλά? Είστε καλά, παιδιά. Μια χαρά. Κάναμε λίγο άσχημη προσγείωση. Ο Κόντι ξέχασε να κατεβάσει τις ρόδες του αεροπλάνου. Ρόδες. Χρειάζονται ρόδες. Μα τι είδους παιχνίδι πέσατε, παιδιά? Δεν ήταν ακριβώς παιχνίδι, παππού. Ούτε και ήμασταν εδώ συνέχεια. Πήγαμε αυτό το αυγό στη δεσπερίδα Goldfish. Την κυρία με τα πουλιά. Και μας είπε να φέρουμε το αυγό πίσω στη φάρμα. Μόνο που μας έφυγε με ένα φορτηγό και ο Μπάρνι. Ο δεινόσαυρος? Μας βοήθησε να το βρούμε, αλλά το αυγό έπεσε. Και έτσι πήγαμε σε ένα εστιατόριο. Όμως το τσίρκο το έδεσαν κάτω από ένα αερόστατο. Όχι μικρό. Πολύ μεγάλο αερόστατο. Έτσι κάναμε αυτό τον κορμό αεροπλάνο. Αχ, πιο σιγά, παιδιά. Κόντι, πες τα μας καλύτερα από την αρχή, σε παρακαλώ. Απ' την αρχή. Ναι, από την αρχή. Εντάξει, θα σας τα πω. Πρώτα να γνωρίσετε τον φίλο μας. Μπάρνι,
Ο δεινόσαυρος. Ναι, ξέρω, είμαι γεμάτος άχυρα, με συγχωρείτε. Γεια, Βαρνί. Γεια. Μα τι είναι? Από πού ήρθε? Προσέξτε από εκεί κάτω! Γεια σου, Μιτζέλη. Να είμαι κι εγώ πάλι! Γεια σας! Γεια σου, φίλε Μιτζέλη. Γεια σου, Μπάρνι! Γεια σας, παιδάκια! Τι κάνετε? Μια στιγμή. Απ' την αρχή όλα έγιναν για ένα αυγό. Πολύ σωστά, κύριε. Και πού είναι τώρα? Εδώ το έχουμε. Το χάσαμε για λίγο, αλλά το ξαναβρήκαμε. Πω. Τι είναι αυτό? Κοιτάξτε, άναψε το τελευταίο στεφάνι. Ήρθε η ώρα να βγει ο ονειροποιός. Γρήγορα, Κόντι, πρέπει να το πάμε εκεί ακριβώς που το βρήκες. Ελάτε, γρήγορα και προσεκτικά. Εντάξει, το αυγό ήταν εδώ. Όχι. Κοιτάξτε, βρήκα την κουβερτούλα μου. Τέλεια. Μπράβο. Γεια σου, Μπράβο, baby baby boy. Γεια σου, baby boy. Καταπληκτικά μας έσωσες. Μπράβο, καλή μου baby boy. Έκανα κάτι καλό. Κοιτάξτε. Ένα ουράνιο τόξο. Κοιτάξτε τι ωραία χρώματα. Είναι τέλειο. Υπέροχο. Σαν ουράνιο τόξο. Τι ωραίο. Σπάει. Τι είναι? Είναι χνοδοντό. Και κινείται. Είναι ζωάκι είναι. Κουνιέται, αλλά δεν ξέρω Είναι τι είναι. υπέροχο. Κοιτάξτε. Είναι το δώρο των γενεθλίων σου. Βάλτε το στην κουβερτούλα μου. Έλα εδώ, μικρούλι μου. Γεια. Γεια. Κοιτάξτε. Γεια σου. Γεια σου, Πώς σε Μαρούλη. λένε? Προσπαθεί να μας πει το όνομά του. Κάτι σαν αστραφτερός. Αστραφτερός. Εσύ τι λες? Έτσι σε λένε, αστραφτερό, Αυτό είναι το όνομά σου. Αστραφτερός ονειροποιός. Γλύκας είναι. Δεν κάνει και πολλά όμως. Σε αυτό σου μοιάζει, Τζόρτζ. Ίσως να αρκεί που είναι όμορφος. Μα τι κάνει? Κοιτάξτε, εγώ είμαι. Άμπι, αυτό είναι το όνειρό σου. Ναι, και το βλέπω. Όλοι μας το βλέπουμε. Ποτέ δεν ήταν τόσο καθαρό. Αχ, ωραία. Αυτό είναι λοιπόν το δώρο του ονειροποιού. Να βλέπεις πιο καθαρά τα όνειρά σου. Γιατί? Επειδή τα όνειρα που βλέπεις πιο καθαρά μπορεί να γίνουν αληθινά. Ωραία. Γιάγια, όλο εκπλήξεις είσαι. Μπάρνι, Ορίστε, Κόντι. θα ήθελα να σου πω ότι έλεγα χαζομάρες νωρίτερα.
και ότι είσαι πολύ καλός. Σε ευχαριστώ, Κόντι. Και εσύ είσαι πολύ καλός. Μπάρνι, πώς μπορούμε να δούμε το δικό σου όνειρο? Πού είναι ο αστραφτερός? Να δούμε το όνειρο του Μπάρνι. Μα πού πήγε? Έχει πάει? Πού είναι? Αστραφτερέ! Αστραφτερέ! Πού είσαι? Έλα εδώ! Αστραφτερέ! Τι κάνει? Τι προσπαθεί να πει? Λέει ότι ξέρει ποιο είναι το όνειρό μου. Να μοιράζομαι τη ζωή μου με κάποιους από αυτούς που αγαπώ. Κοιτάξτε! Τι ωραία που είναι! Γεια στον Μπάρνι! Σε πιάσα! Αχ, τι ωραία! Σε πιάσα! Φιλαράκο! Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκάλια και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Είναι τόσο χαριτωμένο! Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Ω Μπάρνι, να τα αγκαλιάσω λίγο! Βέβαια. Τι ωραία! Βέβαια. Πρόσεχε όμως. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Τι ωραία! Μιλώντας για όνειρα, νομίζω ότι είναι ώρα για ύπνο. Έλα, αδερφούλα. Εντάξει. Καληνύχτα, φίλοι. Καληνύχτα, στραφτερέ. Τα ξαναλέμε, παιδιά. Καληνύχτα. Γεια σου, Baby Bob. Γεια σου, BJ. Καληνύχτα. Γεια σου, Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Πού είναι η κουβερτούλα μου? Α, νάτι. Μπάρνι, μα... χάθηκαν και οι δύο. Μα πού πήγε? Ο Μπάρνι δεν θα έφευγε έτσι. Όχι. Μπάρνι. Don't ever stop giving up, even when you're out of luck. Remember when you get stuck, you can do anything with courage and confidence. You'll jump over any fence. To worry makes no sense, 'cause you can do anything, anything, anything. Anything you do can change your point of view. A lemon got so dismayed until he made lemonade. That's how
dreams are made. You can do anything. Anything, anything. Show your friends that you know just what to do. Anything, anything at all can make you feel you're 10 feet tall. It's simple as ABC. A quitter I'll never be. It's up to you and me, 'cause we can do anything, anything. We can do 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 anything. Don't fear the stormy sky. The sun shines bright when the clouds pass by. To me, it's very plain. Rainbows follow the rain. Don't fear the stormy sky. The sun shines bright when the clouds pass by. To me, it's very plain. Rainbows follow the rain. Don't fear the stormy sky. The sun shines bright when the clouds pass by. To me, it's very plain.